Δουλεύω dealer σε online καζίνο και μου λέτε στα live, πες μας καμιά στρατηγική για να έχουμε περισσότερες πιθανότητες να κερδίσουμε. Και αυτό θα αναλύσουμε σήμερα. Ξεκινάμε με το πρώτο σενάριο. Και εσύ και ο dealer έχετε κάτι μικρό. Ας πούμε ότι ο dealer έχει 4. Πάντα κάνεις hit. Γιατί ο dealer μπορεί να κρύβει κανένα 6, κανένα 7 και με ένα δεκαράκι ακόμα κάνει 20-21, οπότε είσαι χαμένος από κούνια. Οπότε όταν έχετε και οι δύο κάτι μικρό, εσύ πάντα κάνεις hit. Δεύτερο σενάριο. Έχεις 2 δεκαράκια, ok, και ο dealer έχει φανερό 7. Τα δεκάρια πάντα τα κάνει split. Γιατί μπορεί να σου κάτσουν 2 δεκάρια και αντί για ένα χέρι να πάρεις 2. Οπότε στα δεκάρια, ό,τι και αν έχει ο dealer, εσύ split. Τρίτο σενάριο. Έχεις 2 άσους και ο dealer έχει 7 ή 8. Ok, δεν κάνεις ποτέ split τους άσους. Γιατί με ένα 8 ή με ένα 9 έχει σίγουρο χέρι, κάνεις 20-21. Οπότε ό,τι και αν έχει ο dealer, εσύ στους 2 άσους δεν κάνεις split. Και τέταρτο σενάριο. Εσύ έχεις 11 και ο dealer έχει 8 ή 9. Αυξημένες οι πιθανότητες να κρύβει ο dealer από κάτω έναν άσο. Οπότε εσύ στο 11 θα κάνεις cash out. Για να μην χάσεις όλο στο ποντάρισμα και να πάρεις κάποια χρήματα πίσω. Αυτές τις μαλακίες κάνετε και χάνετε τα λεφτά σας, οπότε δεν χρειάζεται να σας κλέψει το καζίνο, απλά τα χάνεις τα λεφτά σου γιατί είσαι χαζός. Είναι ο άλλος, έχει ο dealer ξέρω εγώ 4 και έχει αυτός ξέρω εγώ 15 και πάει και κάνει hit. Γιατί να κάνεις hit βρε μαλάκα για να σηκώσεις εσύ το 10. Άστο στη μοίρα του σε αυτή την περίπτωση. Όταν έχετε και οι δύο κάτι μικρό, μπορεί να έχει ο dealer ξέρω κανένα 10, να τραβήξει και αυτός άλλο ένα 10 και να κερδίσει το χέρι. Ή έχει ο dealer ξέρω φανερό 8 και έχεις εσύ 2 δεκαράκια. Στο φτωχό σου το μυαλό εκείνη τη στιγμή πραγματικά πιστεύεις ότι αν κάνεις split στα δεκάρια θα σου έρθουν άλλα 2 δεκάρια και θα πάρεις και τα 2 χέρια. Θα πάρεις τα παπάρια μου. Μπορεί να σου κάσει ένα 10 στην πρώτη θέση άπαξ και κάνει split, αλλά στη δεύτερη θα σου κάτσει κανένα 4, κανένα 5. Το άλλο σενάριο με τους άσους. Δεν έχει σημασία τι έχει ο dealer. Τους άσους μόνο split μπορείς να τους κάνεις. Τι περιμένεις κάνοντας hit να σου έρθει στους 2 άσους? Να σου έρθει όντως 8 ή 9 και να κάνεις 20-21? Όχι, δεν θα έρθει. Θα σου έρθει κανένα 4, κανένα 5 και θα φανείς μαλάκας. Οπότε τους άσους μπορείς να τους κάνεις μόνο split. Ή έχει ο dealer, όχι, έχεις 11, okay, και έχει ο dealer 7 ή 8. Στο δικό σου το φτωχό μυαλό για κάποιο λόγο έχω δει πόσες φορές παίκτες να κάνουν cash out. Τι φοβάσαι ρε μαλάκα στο 11? Ενώ ο dealer έχει 7 ή 8. Τι κάνεις cash out, δηλαδή πας για τα 3 ευρώ στο καζίνο? Οπότε αυτά. Δεν χρειάζεται το καζίνο να σε κλέψει. 100 μαλάκες σαν και σένα να πάνε την ημέρα εκεί πέρα και να μπουν είτε με 5 είτε με 20 είτε με 50 ευρώ. Το καζίνο τα βγάλε τα λεφτά του. Δεν είμαι τσαντισμένος. Μια χαρά ήρεμος είμαι. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.